Μακαριότατε, σεβασμιότατοι ιερείς και πατέρες, αγαπητοί συμπρεσβύτεροι, αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί. Υπάρχουν στιγμές ιστορικές στην ζωή του κάθε ανθρώπου, οι οποίες προσδιορίζουν ουσιαστικά την πορεία. Ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, επιθυμώ να συνεχιστεί το λυτρωτικό του έργο μέσα στον χρόνο, εθεμελίωσε με την θυσία του και την Ανάστασή του, την Αγία του Εκκλησία, η οποία αποτελούσα το σώμα του, ο πορευόμενος και συνεχώς λειτουργών του σωτηρία του κόσμου, είναι το κέντρο αναφοράς της σωτηρίας των ανθρώπων. Η ζωή του ανθρώπου προσλαμβάνει την πραγματική αυτή διάσταση ως κοινωνίες, στην οποία συναντάται ο Θεός και ο άνθρωπος, το θείο και το ανθρώπινο, το ευέκεινα και εγωιζωμένη ζωή των ανθρώπων στην ιστορική πραγματικότητα. Βασικών στοιχείων στην συνέχιση του θελήματος του Θεού στον κόσμο είναι η αποστολική διαδοχή και την χριστιανική διδασκαλία και η συνεχής και άνευ διακοπής μετάδοση του αποστολικού και επισκοπικού αξιώματος. Ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα της αυθεντικότητας της Ορθοδόξου Εκκλησίας είναι η αποστολική αυτή διαδοχή. Και την μεν αποστολική της διδασκαλίας συνεχίζει τους αιώνας απαρασάλευτος, το δε αποστολικό αξίωμα της ιεροσύνης άνευ διακοπής μεταδίδεται στην κοινωνία της. Ο Επίσκοπος, ως συνεχιστής και εκφραστής της αποστολικής διαδοχής, αποτελεί το κέντρο της εκκλησιαστικής και νηστιακής ζωής, για της οποίας ο λυτρωτής μας Κύριος Ιησούς Χριστός επεξεργάζεται το έργο της σωτηρίας του ανθρώπου. Δι' αυτόν τον λόγο, μακαριότατε, είμαι σήμερα βαθύτατα συγκινημένος, διότι ο Άγιος Θεός με εγκάλεσε να λάβω από τα στιγμία στήρας σας και από τον συλλειτουργόντων με τιμών Αγίων Αρχιερέων το μέγα χάρισμα του αποστολικού και επισκοπικού αξιώματος, προκειμένου να υπηρετήσω και να διακονήσω τον ευλαβή και χαριτωμένο λαό του Θεού, ως βοηθός επίσκοπος της πάλε ποτέ διαλαμψάς της επισκοπής Ανδρούσης, εδώ στην Ιερά Μητρόπολη Μονεμβασίας και Σπάρτης, υπό τον σεβασμιότατον και θεοτρόπιτον Μητροπολίτη αυτής, Κύριον Ευστάθιον, τον και προτιναντάμεν. Κατά τη σημαντική και ιστορική αυτή ημέρα της ζωής του, επιτρέψατε μου, μακαριότατε, να αναφερθώ με πολλή ευγνωμοσύνη σε πρόσωπα ιερά διεμέν, τα οποία με ευεργέτησαν στην ζωή μου και την διακονία μου. Ο σεβαστός μου και αγαπητός μου γέροντας Μητροπολίτης, πρώην όρθινος και μεγαλοπόλεος Κυρός Θεόφωνος, από τον οποίο έλαβαν την ιεροσύνη και πολλά μη προσέφερε ηθικά και πνευματικά αγαθά, όλων των διάστημα που υπηρέτησε κοντά. Η Ιερά Μονή της Μετανοίας του Αγιώνου Προδρόμου της Νύχτας Προφηνίας, όπου εισήλθον εις των μοναχικών βίων και πολλά έλαβον από τον σεβαστόν γέροντα Πατέρα Θεόπης των Αλεξόπουλων, καθηγούμενος της Ιεράς Μονής και τους αγαπητούς και σεβαστούς πατέρας και αδελφούς αυτής. Η σεβαστή μου και πολύ αγαπημένη μητέρα Χριστίνα, η οποία αξιώνεται να συμμετέχει και σαν άλλο, όχι την οποία μεγάλη αγάπη και σεβασμό απευθύνω, καθώς και προς τον αειμιστότητα τα Άγγελο. Οι οικογένειες των καταστάκων της γνωστή γεωργή, οι οποίες τόσο πολύ με συμπαραστάθηκαν στην ζωή μου.
πνευματική μου αδελφή κηρυγή και λαϊκή και τα πνευματικά μου παιδιά, οι οποίοι μου έδωσαν την ευκαιρία να βιώσω εντόνως τη ιεροσύνη. Οι πολύ αγαπητοί μου συνάδελφοι, καθηγητές και μαθητές στα γυμνάσια και λύκεια της περιοχής Μεγαλοπόλεως, μετά των οποίων έβρεσα ημέρες κινήσεως, αγιοσεβασμού και αγάπης. Τα 25 και πλέον έτη που συνυπηρέτησα και δίδαξε ως καθηγητής του κράτους και πάντα θα τους ελληνούμε και θα προσέχομαι δι' αυτούς και τις οικογένειές μου. Με πολύ αγάπη και σεβασμό να αναφέρομαι εις τους ευαγγελιοτάτους Μητροπολίτες, με τους οποίους γνωριστήκαμε από τα φοιτητικά μας χρόνια και συνδεόμαστε αδελφικά και ανυπόκριτα, όλους όσους με τίμησαν και επιστημίας του ψήφου, αλλά και όλους όσους αγωνίστηκαν πραγματικά και εμόχθησαν προκειμένου να φτάσει η ευλογημένη για μένα ημέρα. Σεβασμόν και αγάπη, αλλά και η εκείνη παρολή οφείλω στον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Μονεμβασίας και Σπάρτης κ. Ευστάθιον, υπό την κυριαρχική δικαιοδοσία του οποίου καλούμε να διακονήσω ως βοηθός επισκοπός. Τον ευχαριστώ για την τιμητική επιλογή να με προτείνει στην Ιερά Σύνοδο της Ιεραρχίας για την εκλογή βοηθού επισκόπου. Τον διαβεβαιώ ότι θα γίνομαι καθημερινά κυριναίος στην επισκοπική του διακονία με υπακοή, σεβασμό αλλά και χριστιανική αγάπη. Ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός οδηγεί σήμερα τα βήματά μου σε μια Μητρόπολη όπου πλήρως και λαός παντομολογεί την αγιότητα του Κύριου του Πιμενάρχη του, την αγάπη του για κάθε πάσχοντα και ταλαιπωρημένον άνθρωπο που φανερώνεται με τα τόσα αρτίω λειτουργούντα φιλανθρωπικά ιδρύματα. Συγχωρήσατε μου ακόμη αυτή την ώρα, θα ήθελα να εκφράσω δημοσίως τον σεβασμό, την αγάπη μου στο Χριστόφωσι, στον Μητροπολίτη, Μαρτινίας και Πυρονίας, ο οποίος με στήριξε, με ηγάπησε και ενδιαφέρθηκε τόσο όσο κανένας άλλος στην ιεραρχική μου ζωή.